Υπάρχει ένα BMW πίσω. Ζούπατη. Ζάπατη. Πάνω και από το άλλο. Επιστροφή. Κάτσε εκεί, καθίστε εκεί! Τίποτα. Βοήθα το Στέλιο. Βοήθα το Στέλιο, γιατί δεν πάει. Γιατί δεν κάνουμε κουμάντο πρώτα χαρτί? Ναι, καλά έτσι. Έλεγα μπας και αφού το στερώσει. Και με πλάκωσε για μένα και σε αφήνουν για να βγω. Πάρε τη μηχανή και κάτσε εκεί εσύ. Και τράβα. Και όλα θα τα κάνουμε εμείς. Μπορείς να δείξεις. Θα έχεις το καλό. Πήρα είσαι. Ένα 0 σας έχω καριόλια. Βλέπε και λίγο τι τραβάς. Μην πες τα βάρια. Μην πες και έτσι κάνει. Μανώ. Μ' άρεσε πολύ η διαδρομή που έβαλες. Μαλάκα. Την είδες, τη σκέφτηκες πολύ καιρό. Ποιο σκέφτηκες, τι έχει πάμε. Τώρα με τίποτα δεν πάμε. Θα κατέβουμε γκριμού. Θα φωνάξουμε το Δήμο να ρίξει χώμα ρε. Τι να πιάσεις, θα πάμε την ώρα. Πάμε την ώρα. Λίγο τιμόνι. Όχι ρε εσείς, σου έζα το μηχανάκι και το γυρνάμε με τη μούρη κάτω. Δεν το παίρνεις εσύ να κατέβεις έντο. Ναι ρε. Τι κάνεις μαναλεγία, πες μου. Τι να κάνω Στέλιο, και εγώ έχω το πιο δύσκολο ρόλο εδώ πέρα. Σειρά το τιμόνι πως είσαι εσύ, Όπως είσαι ως ρίχνουμε τώρα επιτόπου. Γύρνα το λίγο, να το γυρίσουμε μουρί. Ναι, μουρί φεύγει πιο εύκολα για μουρί. Δεν φτάνει που σας προσφέρω και θέαμα. Να στρίψω στα μένα το τιμόνι. Κάτσε να πάμε σε κοτό. Έτσι λίγο. Πάμε. Ορίστε. Δωρεάν γυμναστική, πρέπει να με ευγνωμονείτε. Εγώ το γύρισα ανάποδα. Θα σου πω, εδώ δεν τα που έφερες έτσι τούμπες. Σιγά σιγά το έκανες για να γυρίσεις. Για να φύγω από τη μηχανή, με είχε πλακώσει. Ξέρεις, έχω μάθει το κομμάτι να με ποήμουνα γι' αυτό. Αυτό
κοκκινό και γύρισε τούμπα. Δηλαδή αυτό πίστευες ότι στόχες. Ναι. Ξεράκι πέτρες μωρέ. Ήταν δύσκολο έτσι, γιατί έχει πέτρα γι' αυτό. Φεύγει η πέτρα τελείως. Θα το δοκιμάσω κι εγώ, αλλά νομίζω ότι και εγώ δεν θα το Εσύ είναι μόνο με την... Αν έχεις μόνο με την πίσω ρόδα. Δηλαδή κάνε ένα λίγο φορά, κάνε λίγο ένα άλμα εδώ και φεύγεις έτσι. Τι γίζαρος είσαι. Α, στο πόντι! Λοιπόν μαλάκες, εδώ στο Esberg που είμαστε, εδώ στο Esberg που είμαστε είναι δύσκολα τα πράγματα. Πάει το κράνος. Μάνο, να έτσι περνάει η μηχανή. Τι κόντες είστε ρε, φοβάστε να καβαλήσετε. Μιχάλη, μη με ξανακούσεις. Μιχάλη, απλά μια φορά θα πάμε από εκεί, από εκεί. Είδες μαλάκα που το πάχος μου τελικά με βοήθησε, έκανα κολοτούμπες και έφυγα. Έκανε που. Πάμε και έτσι. Μαλάκα λέω έτσι τσούγι. Να το και εντάξει. Όχι δεν ήταν, ναι πάλι καλά, γιατί γύρισα από πάνω. Και δεν είναι κοντά. Μέσω σε πήγω να δείτε πάλι. Να σου πω μπορείς να φτάσεις στο κράνος. Ναι. Σε υπογόνη. Περίμενε Μιχάλη, περίμενε. Εσύ είναι βαρύ ρε Μιχάλη. Έλα. Λοιπόν, εγώ θα κάνω από εκεί και εσύ από εδώ. Εντάξει, εδώ πήγε που είναι. Όλα για μάρμαρα. Εδώ ερχόντουσαν οι αρχαίοι με τα πόδια για να πάρουν μάρμαρο και εμείς είχαμε τα μηχανάκια. Όπα, εδώ με παίρνει όμως. Ωραία, ρώσε και το πόδι στα πλήρη. Μέσα από κάτω. Μιχάλη. Δώσε σε παίξεις τα κοιτάει. Έφερε να κοιτάσω. Είσαι πιο κάτω. Από εδώ είσαι κομπλέ. Σειρά. Μιχάλη, θυμάσαι που βλέπαμε... Πρέπει να κρατάς τη ρόδα μέσα. Θυμάσαι Μιχάλη που βλέπαμε στο βίντεο κάτι μαλάκες που κάνουμε σαν τα BMW. Έλα, Δεν μου λέει κάτι. σου λέει. Έλα ρε, εντάξει, το μηχανάκι για αυτά τα πράγματα είναι. Ναι, ακριβώς. Πρώτα πήγα σιγά σιγά. Αυτό. Τελειώ. Εγώ πρέπει να βλέπουμε. Πάμε. Δεν πάω να φάμε καμιά μελέτα, λέω εγώ. Έλα, τι είναι λίγο. Κάτσε μολυκόρι κάτω. Γιαγιά, Ήπιες νερό. γιαγιά. Ήπιες. Τι έχεις εκεί γιαγιά του παπά. Και πού βρήκες, κατάλαβες, στο πρώτο πέφτει. Και τα άλλα εντάξει, τα πήρες σιγά σιγά από μόνος σου. Πού βρήκες. Έφυγες έτσι με τα χέρια μπροστά. Δεν έχω το χέρι μάλλον, ξέρω, έχω πέρα. Γόνα. Και δεν φοράς τέτοια, Ναι, μάλλον, ναι. Σιγά σιγά, κατέβεις κάτω και σιγά σιγά τα στρώσεις.
Κάτσαμε.